Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή Άνθρωποι. Την κυριακή εκπομπή που εστιάζει σε ευαίσθητα κοινωνικά θέματα, θέματα υγείας και εθελοντισμού. Αν όλα πάνε καλά, οι χτύπητοι θα φτάσουν τους 2,6 δισεκατομμύρια καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Πρόκειται για την πιο ανθεκτική αντλία που χτυπά αδιάκοπα στο στέρνο μας και αποτελεί ζωτικό όργανο για την κυκλοφορία του αίματος. Ταυτόχρονα μεταφέρει οξυγόνο και απαραίτητα θρεπτικά συστατικά σε όλο τον οργανισμό μας. Εργάζεται σκληρά και ακατάπαυστα κάθε δευτερόλεπτο, όλη τη μέρα, όλη τη νύχτα. Είναι το κέντρο της ύπαρξής μας. Όπως καταλάβατε, σήμερα θα μιλήσουμε για την καρδιά και για τις πιο συχνές καρδιολογικές παθήσεις. Για αυτό το πολύ μεγάλο θέμα που μας αφορά όλους, έχουμε τη χαρά να έχουμε στην εκπομπή τον κύριο Αντώνη Δραγανίκο, καρδιολόγο διευθυντή της Καρδιολογικής Κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου της Κέρκυρας. Κύριε Δραγανίκο, ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Καλή σας μέρα και εγώ ευχαριστώ, αγαπητέ Ανδρέα. Και είναι μια ευκαιρία να τονίσουμε κάποια σημαντικά ζητήματα που έχουν σχέση με την υγεία και τη ζωή του ανθρώπου που άπτονται της λειτουργίας της καρδιάς και του αγγειακού συστήματος. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, διότι δείχνει τίνη το τελευταίο καιρό να χτυπάει και μικρότερες ηλικίες από αυτές που είχαμε συνηθίσει και όλος ο κόσμος πραγματικά ενδιαφέρεται για αυτό το θέμα. Θα κάνουμε μια εισαγωγή σε σημαντικότατες καρδιολογικές παθήσεις. Θα έλεγα να ξεκινήσουμε από την αθυροσκλήρωση, την αθυροσκλήρωση των αρτηριών. Πράγματι, η αθυροσκλήρωση των αρτηριών, καταρχήν να πούμε ότι η καρδιά και τα αγγεία αποτελούν ένα ενιαίο λειτουργικό σύστημα. Η καρδιά σχηματίζεται στην ενδομήτρια ζωή από τα πρώτα όργανα και αρχίζει να χτυπά, όπως και εσύ προείπες προηγουμένως, ακατάπαστα για 2,6 δισεκατομμύρια χτύπους για ένα μέσο όρο ηλικίας, μέχρι το τέλος της ζωής. Η καρδιά λοιπόν τροφοδοτεί μέσω του αγγειακού συστήματος, που αποτελείται από τη μεγάλη και τη μικρή κυκλοφορία, τροφοδοτεί όλα τα ζωτικά και μη όργανα του σώματος με οξυγονωμένο αίμα και θρεπτικές ουσίες απαραίτητες για τη λειτουργία της. Οτιδήποτε σε αυτό το κύκλωμα δεν πάει καλά, σημαίνει ότι τα αντίστοιχα όργανα τα οποία τροφοδοτούνται θα έχουν ανεπαρκή τροφοδότηση, ανεπαρκή κάλυψη με το απαραίτητο οξυγόνο και τις θρεπτικές ουσίες, επομένως υπολειτουργία και ανεπάρκεια. Πολύ σωστά έθεσε σαν πρώτο θέμα το θέμα της αθυροσκλήρωσης. Καταρχήν, να ξεχωρίσουμε δύο έννοιες. Τι είναι αθυροσκλήρωση, τι είναι αρτηριοσκλήρωση. Αρτηριοσκλήρωση είναι η σκλήρηση των αγγείων, κατά βάση. Και αυτό είναι εξέλιξη του χρόνου. Είναι η φθορά του χρόνου. Και εμφανίζεται σε όλα τα αγγεία, προϊόντος του χρόνου και ανάλογα με κάποιους προδιαθετικούς παράγοντες, σε κάποιους νωρίτερα, σε κάποιους αργότερα. Η αθυροσκλήρωση, όμως, η οποία μπορεί να συνυπάρχει με την αρτηριοσκλήρωση, είναι μία κατεξοχήν παθολογική κατάσταση, είναι ο υπαριθμόν ένα φωνέας του οργανισμού στη σύγχρονη εποχή. Το 1 τρίτο των θανάτων παγκοσμίως στην ανθρωπότητα οφείλονται στην αθυροσκλήρωση και στις επιπλοκές της, οι οποίες είναι το έμφραγμα, το εγκεφαλικό επεισόδιο, ο ευνίδιος θάνατος μπορεί να εμφανιστεί και θέλει μεγάλη σημασία, έχει πολύ μεγάλη σημασία να αναλύσουμε τι είναι αυτή η αθυροσκλήρωση, πώς δημιουργείται και πώς εξελίσσεται στις θανατηφόρες αυτές επιπλοκές. Και τα συμπτώματα. Και τα συμπτώματα φυσικά παρουσιάζει κάθε μία από τις επιπτώσεις της. Τι είναι αυτή η αθυροσκλήρωση. Καταρχήν, τα αγγεία της καρδιάς, τα αγγεία τα οποία ξεκινάνε από την καρδιά και τροφοδοτούν όλο τον οργανισμό και τα όργανα του, είναι οι αρτηρίες και οι φλέβες. Το πιο σημαντικό, πολύ καλό το σχήμα το οποίο εμφανίζουμε, είναι οι αρτηρίες στην προκειμένη περίπτωση. Διαμέσου των αρτηριών, με τις αρτηρίες η καρδιά τροφοδοτεί τον οργανισμό με το αίμα και τα απαραίτητα συστατικά. Αυτές οι αρτηρίες, για να λειτουργήσουν και για να κυκλοφορήσει το αίμα σωστά, πρέπει να είναι σε καλή κατάσταση και καλή λειτουργικότητα.
αποτελούνται από διάφορους χιτώνες, τον έσω χιτώνα, ο οποίος είναι αυτός μέσα στον οποίο κυκλοφορεί το αίμα. Ο μέσος χιτώνας, ο οποίος είναι αμέσως πιο έξω, και ο έξω χιτώνας. Ο έσω χιτώνας λέγεται και ενδοθήλιο. Αυτό το ενδοθήλιο δεν είναι απλώς ένα ποκάμισο εσωτερικό των αγγείων, είναι ένα πολύ συστηματικό όργανο. Είναι ένα όργανο, ένας πολύ μεγάλος αδένας, ο οποίος πέρα από την ομαλή ροή του αίματος εξασφαλίζει και πολλές άλλες λειτουργίες. Παράγει ουσίες, οι οποίες βοηθάνε τα αγγεία, τα οποία δεν είναι παθητικοί σωλήνες, αλλά είναι ενεργά όργανα, ζωντανοί ιστοί, οι οποίοι ανάλογα αυξομειώνουν το μέγεθός τους. Παραδείγματος χάρη, ένας φυσιολογικός άνθρωπος σε ηρεμία προωθείται από την καρδιά του γύρω στα 4 με 5 λίτρα το λεπτό. Εάν ο άνθρωπος αυτός προβεί σε έντονη άσκηση, τρέξει μια μεγάλη απόσταση, ή κάνει αθλητισμό, ή παίξει ένα μάτς ποδοσφαίρου ή κάτι άλλο τέτοιας εντάσεως, μπορεί να αυξηθεί μέχρι 15 έως 20 λίτρα το λεπτό η παροχή από την καρδιά. Σχεδόν τριπλασιάζεται και παραπάνω. Και παραπάνω. Αυτό λοιπόν για να γίνει πρέπει και τα αγγεία να είναι ελεύθερα. Αντίστοιχα να διαμορφωθούν, ούτως ώστε να μπορέσει να κυκλοφορήσει αυτό το πολύ το αίμα. Το ανάλογο με τις ανάγκες. Συνεπώς λοιπόν είναι πολύ μεγάλος ο ρόλος και πολύπλευρος ο ρόλος αυτών των αγγείων. Από την κατάστασή τους λοιπόν αυτή εξαρτάται η όλη λειτουργία του κυκλοφορικού συστήματος και της παροχής στα διάφορα όργανα του απαραίτητου αίματος για τις ανάγκες του οργανισμού. Ένα αυτό. Μέσα στο αίμα, όπως είναι γνωστό, κυκλοφορούν ουσίες. Πολλές ουσίες, διαφόρων ειδών. Θρεπτικές, κυρίως το οξυγόνο και άλλες πολλές ουσίες. Μία κατηγορία από αυτές είναι τα λιποειδή. Η χολυστερίνη, τα τριγλικερίδια, στις διάφορες μορφές της η χολυστερίνη. Καλή, κακή κτλ. Αυτές οι ουσίες κυκλοφορούν, είναι απαραίτητες και αυτές όλες για τον οργανισμό. Μέχρι ενός σημείου. Από ένα σημείο και πέρα, όταν δηλαδή υπάρχει υπερεπάρκεια μέσα στις τιμές τους, αυτές αρχίζουν να δημιουργούν κάποια προβλήματα. Τα προβλήματα αυτά πώς εξελίσσονται. Καταρχήν τα αγγεία, λόγω της σημαντικής λειτουργίας που έχουν και ανάλογα με τις μεταβολές στην κυκλοφορία του αίματος, ανάλογα με την αρτεριακή πίεση που έχει ο οργανισμός και κυρίως υπάρχει και μια σημαντική προδιάθεση οικογενής, δηλαδή γονίδια ειδικά, τα οποία έχουν σχέση με το κατά πόσο αυτά τα αγγεία είναι ευαίσθητα και σε ποιο βαθμό. Αυτές οι ουσίες και ιδιαίτερα η χολυστερίνη, στις διάφορες μορφές της, κυρίως η οξυδωμένη χολυστερίνη, η κακή χολυστερίνη, στην οξυδωμένη της μορφή, περνάνε, βρίσκουν ευαίσθητο το ενδοθήλιο, αυτό τον εσωτερικό χιτώνα που μέχρι τώρα είπαμε, και μπαίνουν μέσα στο τείχομα των αγγείων. Εκεί σχηματίζονται κάποιες πλάκες, δηλαδή πυρήνες από χολυστερίνη, λιποειδή και ασβέστιο μέσα στο τείχομα των αγγείων, το οποίο αλλάζει τη σύσταση του τυχώματος του αγγείου και τον αυλό. Επηρεάζει διότι εξελισσόμενο προς τα μέσα, προς το εσωτερικό του τυχώματος, στενεύει σιγά σιγά ο αυλός και εμποδίζει την κυκλοφορία του αίματος. Μάλιστα. Ως εδώ καλά. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη φάση και η σημαντική της αθυροσκλήρωσης. Πότε ξεκινάει αυτή, που έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε για την παραπέρα πορεία. Αυτή ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία. Ανάλογα με τα γονίδια που είπαμε, ανάλογα με τον τρόπο ζωής και την υπερφόρτωση του οργανισμού με λιποειδή και χολυστερίνες, ανάλογα με την άσκηση ή όχι, με την φυσική ζωή που
έχει το παιδί, ανάλογα με το βάρος του σώματος που έχει το παιδί. Και όλα αυτά, σιγά σιγά, νωρίτερα ή γρηγορότερα, δημιουργούν αυτές τις αιστείες της αθυροσκλήρωσης. Αυτά, σιγά σιγά, με την ηλικία και ανάλογα με όλους αυτούς τους παράγοντες, άλλοτε αργότερα, άλλοτε γρηγορότερα, εξελίσσονται ή μεγαλώνουν. Μπορεί να φτάσουν σε ένα σημείο που να στενέψει η αρτηρία η ανάλογη σε μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή μέχρι και 70%. Από το σημείο εκείνο και μετά εμφανίζονται συμπτώματα. Γιατί δεν επαρκεί το αίμα, το κυκλοφορούν, να φτάσει μέχρι το όργανο το οποίο θέλει να τροφοδοτήσει. Μέχρι 70% Μέχρι δηλαδή. 70% μπορεί να μην έχει συμπτώματα. Υπάρχει το πρόβλημα, απλά είναι ασυμπτωματικό. Υπάρχει το πρόβλημα, μπορεί να μην φαίνεται, μπορεί να μην εμφανιστεί και σε καμία εξέταση. Από 70% αρχίζουν και εμφανίζονται τα συμπτώματα. Δηλαδή πια, εάν είναι τα αγγεία που τροφοδοτούν την καρδιά, τα στεφανία αγγεία που λέμε, και έχουν στενέψει κατά 70% και πάνω, αρχίζει να εμφανίζεται ο πόνος που ονομάζουμε στιθάγχη. Πού εμφανίζεται όμως όταν είναι 70% η στένωση? Στην προσπάθεια. Στην ηρεμία δεν εμφανίζεται. Όταν όμως κάνεις κάποια προσπάθεια μεγαλύτερη του συνηθισμένου, αρχίζει και αισθάνεσαι ένα κάψιμο ή ένα πόνο στο στήθος, με αντανακλάσεις στους ώμους, στο λαιμό, ή στην ομοπλάτη ή στα χέρια. Αυτό λοιπόν λέγεται στιθάγχη. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όπου είναι στενωμένη η αρτηρία και σε πιάνει στιθάγχη στην προσπάθεια, σου εμφανίζεται στιθάγχη στην προσπάθεια, όταν σταματήσεις την προσπάθεια αυτή, σταματάει η στιθάγχη. Είναι μια μορφή αυτή. Αυτή έχει εξελιχθεί χρονίως και έχει στενεύσει σε αυτό το βαθμό την αρτηρία. Δύσκολο αυτή, σε πολύ μικρό ποσοστό, να εξελιχθεί σε κάτι απρόοπτο και ραγδαίο, που να θέσει σε κίνδυνο τη ζωή του ασθενού. Τι είναι εκείνο όπου είναι το πιο επικίνδυνο για τον ασθενή? Είναι κάποιες μικρότερες πλάκες. Μικρότερες αθυροσκληρωτικές πλάκες, οι οποίες δεν φτάνουν ούτε και στο 50% στον αυλό της αρτηρίας, μπορεί να είναι και προς τα μέσα στην αρτηρία, στο τείχομα, και να μην φαίνονται ούτε στη στεφανιογραφία πολλές φορές. Αυτές αποτελούν το 80% του συνόλου όλων αυτών των πλακών που σχηματίζονται στον οργανισμό. Οι μεν πρώτες που σχηματίζονται μέχρι 70% και γίνονται σιγά σιγά, έχουν δύο τρόπους προστασίας. Πρώτο, ότι σιγά σιγά περιχαρακώνονται από κάψα, από ένα περίβλημα το οποίο είναι σκληρό και είναι δύσκολο να σπάσει. Και ένα δεύτερο είναι ότι όσο σιγά μεγαλώνουν, ο οργανισμός αναπτύσσει γύρω από την αρτηρία, από το σημείο εκείνο της στένωσης, μικρότερα αγγεία, τα οποία παρακάμπτουν το στένομα και με αποτέλεσμα να μην διαταράσσεται σημαντικά η ροή του αίματος και η τροφοδοσία του οργάνου, το οποίο τροφοδοτεί αυτή η συγκεκριμένη αρτηρία. Ναι. Όμως, όταν είναι μικρή η πλάκα και δεν έχει προλάβει να φτιάξει αυτούς τους προστατευτικούς μηχανισμούς και δεν έχει ισχυρή κάψα, ισχυρό περίβλημα, δυνατό στέρεο, είναι δυνατόν με μια αφορμή, με ένα στρες, με μια αύξηση της πίεσης, με κάποια απότομη δραστηριότητα, μια αγχωτική κατάσταση. Με μια αγχωτική κατάσταση, μπορεί να σπάσει, να διαβρωθεί, να χαραχτεί, και τότε τι γίνεται? Όλο αυτό το περιεχόμενο που έχει έρχεται σε επαφή με το αίμα. Στο αίμα, όπως ξέρουμε, είναι τα αιμοσφαίρια. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια, τα λευκά αιμοσφαίρια και τα αιμοπετάλια. Τα αιμοπετάλια έχουν την ιδιότητα, όταν βρεθούν σε επαφή με επιφάνειες που δεν είναι συνηθισμένες, δηλαδή με το ενδοθήλιο ή με τραύμα, είτε σε κάποιο τραύμα, είτε σε κάποιο ρήξη μιας πλάκας τέτοιας, μαζεύονται μαζί, συγκεντρώνονται και σχηματίζουν το θρόμβο. Παράγουν ουσίες και σχηματίζουν το θρόμβο. Αυτό είναι προστατευτικό σε ένα τραύμα, για να κλείσει το τραύμα, να μην αιμορραγεί και να μην χάσει το αίμα του ασθενής. Όταν όμως αυτό συμβεί μέσα στο αγγείο, αυτός ο θρόμβος μεγαλώνει και φράζει απότομα την αρτηρία. Τι σημαίνει αυτό?
Σημαίνει ότι αμέσως διακόπτεται η ροή του αίματος στο αντίστοιχο όργανο. Και τώρα αρχίζουμε τις επιπτώσεις για το κάθε όργανο ξεχωριστά, το οποίο δέχεται αυτή την κατάσταση. Μάλιστα. Κύριε Δραγαλίκο, ποια είναι τα συμπτώματα αυτής της πολύ σοβαρής κατάστασης? Αγαπητέ Ανδρέα, τα συμπτώματα εξαρτώνται από το ποια αρτηρία παθαίνει την ευνίδια βλάβη και την ευνίδια απόφραξη και τι ρόλο παίζει κάθε αρτηρία. Έχουμε ζωτικά όργανα στον οργανισμό. Την καρδιά μας, τον εγκέφαλό μας, τα νεφρά μας και τα διάφορα άλλα όργανα, έτσι. Εάν αυτό συμβεί σε μια στεφανιαία αρτηρία, φράζεται το αντίστοιχο κομμάτι της καρδιάς, το οποίο τροφοδοτείται από αυτή την αρτηρία. Τι σημαίνει αυτό? Εάν η απόφραση, το κλείσιμο της αρτηρίας αυτής δεν χαλαρώσει, διότι συνυπάρχει και ένας σπασμός, δεν χαλαρώσει μέσα σε 10-15 λεπτά της ώρας και συνεχίσει η απόφραξη πέρα της μισής ώρας, τότε γίνεται το έμφραγμα που λέμε. Το έμφραγμα του μυοκαρδίου. Ανάλογα με το σε ποιο σημείο είναι η απόφραξη, αν είναι σε κεντρικό σημείο της αρτηρίας ή σε περιφερικό, είναι και η βλάβη που θα κάνει, που θα δημιουργήσει. Εάν είναι σε κεντρικό σημείο, θα βλάψει μεγάλο μέρος της καρδιάς. Και τι σημαίνει έμφραγμα? Έμφραγμα σημαίνει μετά από απόφραξη της τροφοδοσίας του από αίμα, σημαίνει νέκρωση. Νέκρωση του συγκεκριμένου κομματιού της καρδιάς. Η νέκρωση του συγκεκριμένου κομματιού της καρδιάς σημαίνει απώλεια καρδιάς. Δεν υπάρχει εκείνο το κομμάτι της καρδιάς πλέον, εφόσον η απόφραξη είναι πέρα των 30 λεπτών. Και δεν λυθεί είτε αυτόματα, είτε με παρέμβαση φαρμακευτική ή παρεμβατική με καθετηριασμό. Επομένως, λοιπόν, νέκρωση σημαίνει μικρό ή μεγάλο μέρος της καρδιάς εκτός λειτουργίας. Επομένως, είναι η αρχή για την εξέλιξή του σε ανεπάρκεια της καρδιάς. Πώς θα εκδηλωθεί? Φυσικά, στις περισσότερες περιπτώσεις εκδηλώνεται, όπως είπαμε και πριν, με ένα έντονο οξύ, πόνο στο στήθος, πίσω από το στέρνο, το οποίο τις περισσότερες φορές είναι συσφιχτικό ή καυστικό, αντανακλά στους ώμους, αντανακλά στα χέρια, στην ομοπλάτη, στο λαιμό. Και το οποίο διαρκεί μέχρι ότου λυθεί η απόφραξη της αρτηρίας. Φυσικά με φαρμακευτικά μέσα ή με παρεμβατικά μέσα. Επομένως, λοιπόν, το πρώτο πράγμα το οποίο όταν ο ασθενής, όταν ο άνθρωπος, ο οποίος μέχρι τώρα ήταν καλά στις δραστηριότητες του και στις λειτουργίες του, αισθανθεί ένα παρόμοιο σύμπτωμα, θα πρέπει άμεσα να σπεύσει. Άμεσα να σπεύσει στο νοσοκομείο για να μπορέσουν να του δοθούν οι απαραίτητες βοήθειες και στήριξη για να λυθεί το γρηγορότερο δυνατό αυτός ο θρόμβος, γιατί όσο γρηγορότερα λυθεί, τόσο λιγότερο μέρος της καρδιάς θα βγει εκτός λειτουργίας, θα νεκρωθεί. Οι πρώτες ώρες είναι μάλιστα κρισιμότατες και για τη ζωή, διότι στο έμφραγμα ενδέχεται στους 10 ή 3 μπορεί να πεθάνουν στο πρώτο χρονικό διάστημα. Ο ένας στα πρώτα λεπτά, ο δεύτερος στη μία ώρα και ο τρίτος όσο είναι μέσα στο νοσοκομείο ή έστω και στον ένα μήνα. Επομένως, το γρηγορότερο που θα εμφανιστεί ή θα τρέξει για την αντιμετώπιση, για να αντιμετωπιστεί, είναι πως περισσότερες πιθανότητες επιβίωσης. Σώζει ζωές και μεγάλο μέρος της καρδιάς. Δηλαδή είναι μεγάλο κέρδος η γρήγορη αντιμετώπιση. Θεραπευτική, μετά μπαίνει σε κάποια θεραπευτική αγωγή, έτσι. Ναι, φυσικά. Να μιλήσουμε από τα πιο απλά. Η ασπιρίνη. Αυτή η ίδια η ασπιρίνη, αυτό το απλό φάρμακο, το οποίο πολύ υποτιμούμε, είναι ένα από τα σημαντικότερα επιτεύγματα στη θεραπευτική ιατρική τον αιώνα μας. Αυτή η ασπιρίνη τι
ιδιότητα έχει. Αυτό το θρόμβο που σχηματίζεται από τα αιμοπετάλια μπορεί σε μεγάλο βαθμό να τον διαλύσει. Σήμερα βέβαια εκτός από την ασπιρίνη έχουμε και πολλά άλλα φάρμακα. Έχουμε τα άλλα αντιαιμοπεταλιακά όπως είναι η κλοπιδογρέλη και μια σειρά της κατηγορίας αυτής. Και φυσικά όταν θα φτάσει στο νοσοκομείο, μακάρι να μπορούσε και πριν φτάσει στο νοσοκομείο, εφόσον υπάρχει εξειδικευμένο τμήμα μεταφοράς με γιατρό και δυνατότητα να εκτιμήσει το πρόβλημα με καρδιογράφημα το οποίο έχει τις ειδικές αλλοιώσεις του εμφράγματος, να μπορέσει να γίνει θρομβόληση και μέσα στο ασθενοφόρο αν είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν αυτό σε κάποιες περιπτώσεις? Αυτό τουλάχιστον σε διάφορες περιπτώσεις και μελέτες, τουλάχιστον στο εξωτερικό, γίνεται μια προσπάθεια να εφαρμοστεί. Είναι και πολύ σωτήρια η παρέμβαση. Με δεδομένα αυτά που είπατε πριν, πόσο σημαντική είναι η ταχύτητα για την επιβίωση του. Και λέω αυτό για τη θρομβόληση, Ανδρέα μου, πόσο σωτήρια και η έγκαιρη αντιμετώπιση είναι για μας εδώ που είμαστε νησί. Διότι εάν είμαστε σε σημείο όπου απέχει έστω 3 ώρες από νοσοκομείο που έχει οργανωμένο αιμοδυναμικό τμήμα που μπορεί να κάνει παρέμβαση αγγιοπλαστική, η αγγιοπλαστική είναι προτιμότερη από τη θρομβόληση. Αλλά εφόσον δεν μπορεί να γίνει σε αυτό το χρονικό διάστημα η αγγιοπλαστική, δεν πρέπει να χαθεί ο χρόνος, πρέπει να γίνει η θρομβόληση. Και επομένως η γενική μελέτη η πανελλαδική που έγινε, την Κέρκυρα την έθεσε στα πλαίσια της θρομβόλησης. Θα πρέπει να προχωρήσουμε και λίγο περισσότερο σαν κοινωνία και σαν φορείς, να μήπως μπορέσουμε να φτιάξουμε αιμοδυναμικό τμήμα στο Κέρκυρα. Αυτό βέβαια εναπόκειται σε πολλούς παράγοντες. Οι εισηγήσεις έχουν γίνει οι κατάλληλες κατά καιρούς. Στη Ρόδο ο κύριος Κρεμαστινός προχωράει ακάθεκτος και εμπλουτίζει το νοσοκομείο του. Θα πρέπει κάποια στιγμή να σκεφτούμε και εμείς κάποια τέτοια πράγματα. Με δεδομένο τις απώλειες που μπορεί να έχει και το πόσο συχνή είναι αυτή η περίπτωση και ιδιαίτερα στη νεότερη εποχή που ζούμε, βλέπουμε ότι πόσο σημαντική θα ήταν μια τέτοια εξέλιξη, πόσες ζωές θα μπορούσε να σώσει. Είναι η πρώτη αιτία θανάτου. Η πρώτη αιτία θανάτου. Η δεύτερη ο καρκίνος και η τρίτη είναι τα τραύματα, τα τροχαία. Δεν υστερούμε εμείς εδώ σαν τόπος ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Ακριβώς έτσι. Μάλιστα από την πρώτη αιτία θανάτου που είναι σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το 48% από αυτούς τους θανάτους ευθύνονται στα καρδιοαγγειακά νοσήματα και μετά ακολουθούν οι περιπτώσεις του καρκίνου. Περίπου 36 εκατομμύρια άνθρωποι ετησίως, διαβάζω εδώ στο Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, 36 εκατομμύρια άνθρωποι ετησίως πεθαίνουν εξαιτίας αυτών των ασθενειών. Η επόμενη ερώτηση, κύριε Δραγανίγο, είναι πολύ κέρια, είναι πολύ σύγχρονη, είναι πολύ σημαντική, διότι καθημερινά ο τρόπος διατροφής ενοχοποιείται για τα προβλήματα στην καρδιά. Ποια είναι αυτή η κέρια σχέση μεταξύ καρδιάς και διατροφής? Και όχι μόνο η διατροφή. Όπως είπαμε και προηγούμενα, αγαπητέ Ανδρέα, είναι οι παράγοντες που οθούν και εξελίσσεται η αγγιοπάθεια και κατ' επέκταση οι καρδιαγγειακές παθήσεις. Είναι πρώτα απ' όλα το υπόβαθρο, τα γονίδια, τα οποία ψάχνονται αρκετά εκτεταμένα τώρα σε παγκόσμια κλίμακα για να βρεθούν και τα οποία ενδεχομένως να αποτελούν τη λύση του μέλλοντος. Φυσικά, τα γονίδια δεν είναι μόνο τους. Τα γονίδια είναι όπως είναι η σφαίρα σε ένα πιστόλι και κάποιοι παράγοντες πρέπει να πατήσουν το σκανδάλι να εκπισοκροτήσει. Ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που θα πατήσουν το πιστόλι να εκπισοκροτήσει? Το περιβάλλον με όλες τις συνθήκες οι οποίες το απαρτίζουν. Ποιες είναι αυτές οι συνθήκες που το απαρτίζουν? Η διατροφή, όπως πολύ σωστά είπαμε, το κάπνισμα, σημαντικό, σκοτώνει. Η υπέρταση, ο σαχαροδιαβήτης, η μη άσκηση, η παχυσαρκία,
Όλοι αυτοί είναι παράγοντες οι οποίοι πραγματικά πυροδοτούν την εξέλιξη αυτής της θανατηφόρου ενδυνάμει καταστάσεως, της αθυροσκλήρωσης των Στεφανίων Αγγείων, της απόφραξης των Αγγείων, της νέκρωσης σημαντικών οργάνων εξαιτίας της απόφραξης αυτής των Αγγείων και τελικά και σε πολλές περιπτώσεις του ευνηδίου θανάτου. Η διαφορά είναι, γιατρέ, και διάβαζα χθες το βράδυ για να προετοιμαστώ για αυτή την εκπομπή, ότι ενώ περιμένουμε ακόμα και στο μέλλον οι γονιδιακές θεραπείες θα μπορέσουν να παρέμβουν στην περίπτωση της κληρονομικότητας, σε όλα αυτά που είπατε τώρα μπορούμε να παρέμβουμε άμεσα. Αυτή τη στιγμή είναι στο χέρι μας τουλάχιστον αυτό το σκέλος. Αυτό ακριβώς. Ανδρέα. Δηλαδή, το περιβάλλον μας, εμείς μπορούμε να το καθορίσουμε σε έναν τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε η επιβάρυνσή του να είναι η ελάχιστη δυνατή. Από εκεί και πέρα, το 20% των γονιδιακών επιβαρημένων δεν είναι σίγουρο ότι θα υποστεί τη βλάβη και την εξέλιξη εφόσον το περιβάλλον το έχουμε εμείς ελέγξει. Πολλές χώρες, παραδείγματος χάρη οι σκανδιναβικές χώρες, έχουν καταφέρει και έχουν μειώσει σημαντικά το θάνατο από 700 στους 220 ανά 100.000 κατοίκους το χρόνο, λόγω του ότι έκαναν οργανωμένο πρόγραμμα πρόληψης και ελέγχου των παραγόντων αυτών που επιβαρύνουν τα αγγεία και την καρδιά. Επομένως, είναι δυνατό. Πολύ σημαντική μείωση. Είναι πολύ σημαντική μείωση, βεβαίως. Συνεπώς, πρέπει να ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι το κάπνισμα σκοτώνει. Η υπερκατανάλωση λιπαρών σκοτώνει. Η παχυσαρκία σκοτώνει και μάλιστα σκοτώνει το παιδί. Το παχύσαρκο είναι άρρωστο, ενδυνάμει. Μεγαλώνοντας θα εμφανίσει πολλαπλά προβλήματα. Ο σαχαροδιαβήτης, εάν δεν ρυθμίζεται καλά, σκοτώνει. Είναι καρδιοπάθεια, η 7η καρδιοπάθεια. Με πολύ σοβαρές επιπτώσεις στα αγγεία, ιδιαίτερα τα κάνει περισσότερο ευαίσθητα από ότι σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν πάσχει από σαχαροδιαβήτη. Πολύ πιο ευάλωτα. Η μη άσκηση. Η άσκηση αυτή καθεαυτή δεν είναι μόνο για να γυμνάζει τους μυς. Η άσκηση έχει πολλαπλή επίδραση. Με την άσκηση, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, που μιλάγαμε το ενδοθήλιο, λειτουργεί ευοδοτικά. Οι ουσίες που παράγει, οι αγγειοδιασταλτικές, οι αντιφλεγμονώδεις, οι αντιθρομβωτικές, για να μην θρομβώνεται τα αγγεία, εξελίσσονται και βελτιώνονται σημαντικά με την άσκηση. Πέρα του ότι μειώνεται η παχυσαρκία, πέρα του ότι η φυσική κατάσταση, πέρα του ότι η ευεξία. Καθημερινή άσκηση, είτε αυτό είναι και περπάτημα, είναι πολύ σημαντικό. Βλέπουμε ότι όσοι έχουν εμφανίσει κάποια καρδιολογικά προβλήματα, το πρώτο που τους συστήνεται είναι να ξεκινήσουν να περπατούν, να κάνουν μια αερόβια άσκηση και δείχνει πραγματικά πόσο σημαντική είναι στην εποχή μας που έχουμε σταματήσει να κινούμαστε στην εποχή. Κάθε μέρα πρέπει να περπατάει κανείς 3 έως 5 χιλιόμετρα γενικώς και ο καρδιοπαθής μετά το έμφραγμα και όποιοι έχουν προδιαθεσικούς παράγοντες ακόμα περισσότερο, ακόμα και αν δεν έχουν υποστεί έμφραγμα, πρέπει να κινούνται 3-5 χιλιόμετρα περπάτημα, κανονικό, ημερησίως. Οι ασκήσεις οι αερόβιες, παραδείγματος κολύμβηση, ποδήλατο, όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια τα βελτιωτικά, ελαφρό τρέξιμο. Είναι ασκήσεις οι οποίες επιτρέπονται σε όσους έχουν πολλούς παράγοντες, ακόμα και αν δεν έχουν υποστεί βλάβη. Δεν πρέπει να περιμένουμε να υποστεί βλάβη κανείς για να μπει σε ένα πρόγραμμα άσκησης και επαναφοράς σε μια λειτουργία προγραμματισμένη. Πρέπει εξ αρχής τα παιδιά να συνηθίζουν σε έναν τρόπο ζωής τέτοιο που τουλάχιστον αν δεν τους εκμηδενίζει να τους ελαττώνει στο ελάχιστο δυνατό αυτούς τους παράγοντες. Γιατί η εξέλιξη πια
η εξέλιξη η οποία αρχίζει από πολύ νωρίς, ανάλογα και με τα γονίδια μπορεί να εξελιχθεί ταχύτερα και να επέρθει το απρόοπτο όταν ακόμα δεν θα έχουμε αισθανθεί το παραμικρό. Αυτό είναι και το πιο επικίνδυνο, αυτές οι ασυμπτωματικές περιπτώσεις. Διάβαζα για τη διατροφή, κύριε Δραγανίγο, ότι το αλάτι πραγματικά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είναι κάτι που συστήνετε και εσείς οι γιατροί, είναι τη μείωση του αλατιού, έτσι δεν είναι, και της ζάχαρης. Αλλά ειδικά για το αλάτι φαντάζομαι ότι κάνει πάρα πολύ μεγάλη ζημιά στον οργανισμό, και στο αντίθετο πόλο πόσο σημαντικά είναι τα ω3 λιπαρά που βρίσκουμε στα ψάρια για την διατροφή μας. Ναι, πράγματι. Το αλάτι, ο οργανισμός δεν χρειάζεται περισσότερο από 3 γραμμάρια αλατιού ημερησίως, το οποίο περιέχεται στις τροφές. Καμία πρόσθεση αλατιού δεν χρειάζεται. Το αλάτι αυξάνει την αρτηριακή πίεση. Η αρτηριακή πίεση είναι η πίεση με την οποία κυλάει το αίμα μέσα στις αρτηρίες. Όσο μεγαλύτερη είναι η πίεση αυτή, όπως καταλαβαίνουμε, αγαπητέ Ανδρέα, τόσο πιο μεγαλύτερο πρόβλημα δημιουργεί στο ενδοθήλιο και στα αγγεία. Καλύτερη πίεση, μεγαλύτερο υπερλειτουργία. Μεγαλύτερο στρες στα αγγεία. Αυτό το πράγμα δημιουργεί προϋποθέσεις για να μπει η χολυστερίνη, για να δημιουργηθεί η αθεροσκληρωτική πλάκα. Ένα το κρατούμε. Η χρόνια, δηλαδή η υπέρταση, δημιουργεί τέτοιες προϋποθέσεις ώστε να δημιουργηθεί η αθεροσκληρωτική πλάκα. Δεύτερον, εάν υπάρχει αθεροσκληρωτική πλάκα, επί εδάφους αυξημένης πίεσης, μπορεί να σπάσει ευκολότερα. Που έχουμε την περίπτωση που είπαμε που δημιουργεί τη θρόμβωση. Οπότε μετά γίνεται η θρόμβωση, η απόφραξη, το έμφραγμα ή το εγκεφαλικό. Τρίτον, η αρτεριακή πίεση αυξημένη, εάν υπάρχει κάπου ένας μικρός θρόμβος, μπορεί να τον αποσπάσει και να τον στείλει σε ένα όργανο είτε της καρδιάς, είτε των αγγείων, είτε του εγκεφάλου, είτε των νεφρών, είτε των κάτω άκρων, να δημιουργήσει μία εμβολή που όπως λέγεται, όπως ονομάζεται. Επομένως, λοιπόν, είναι πολύ έντονα βλαπτική επίδραση της αρτηριακής πίεσης. Το αλάτι είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες στην εμφάνιση της αρτηριακής πίεσης. Και είναι το πιο απλό πράγμα το οποίο μπορούμε να κάνουμε για να ελέγξουμε την πίεση. Μετά από εκεί, βέβαια, θα μπουν τα διάφορα φάρμακα, τα οποία έχουμε αρκετά αντιπερτασικά φάρμακα καλά. Αλλά το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι να μειώσουμε το αλάτι, να κινείται καλύτερα ο άνθρωπος, να περπατάει, να ασκείται, ούτως ώστε τα αγγεία του να έχουν όλη αυτή τη βέλτιστη επίδραση από την άσκηση, όλη αυτή τη βελτιωτική κατάσταση που του προσφέρει η συνεχής και συστηματική άσκηση, το περπάτημα, η κολύμβηση, το ποδήλατο, το ελαφρό τρέξιμο, η συνεχής και καθημερινή, και φυσικά η διατροφή. Η διατροφή είναι κάτι το οποίο πρέπει να μπει στη ζωή μας. Η υγιεινή διατροφή. Έχουν γίνει πολλές μελέτες, ειδικά σε χώρες και στη χώρα μας, και στην Ελλάδα και σε χώρες της Μεσογείου. Πριν από το 1970 περίπου έγινε μελέτη η οποία έδειξε πολύ μικρότερη επίπτωση των στεφανιαίων επεισοδίων, των εμφραγμάτων, των εγκεφαλικών στις χώρες αυτές. Δεν είχε άλλο τρόπο, δεν είχε αλλού να αποδοθεί, αποδόθηκε στην μεσογειακή δίαιτα, η οποία περιλαμβάνει πολύ φυτική διατροφή σε μεγάλη φυτική, σε περιεκτικότητα, σε φυτικό περιεχόμενο. Χορταρικά, διάφορα οπωροκυπευτικά κτλ. Ένα αυτό. Δεύτερον, το λάδι. Το λάδι περιέχει πολυφενόλες οι οποίες είναι το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο που έχουμε, οι οποίες εμποδίζουν και την απορρόφηση της χολυστερίνης και έχουν πολύ ευεργετική δράση όσον αφορά τη μείωση των λιποειδών στο αίμα. Το έχουμε μετά τα φρούτα, τα λαχανικά και το κρασί. Και το κρασί, 1 έως 2 ποτήρια ημερησίως, έχουν και αυτά
ευεργετική δράση. Δρούν αντιοξυδωτικά και οι φυτικές τροφές και το κρασί, ούτως ώστε να μην οξυδώνεται η κακή χολυστερίνη, η οποία μπαίνει στα αγγεία μέσα και δημιουργεί την αθυροσκλήρωση. Ιδιαίτερα το κόκκινο κρασί. Το κόκκινο κρασί, καθιερώθηκε εξαιτίας του ότι οι Γάλλοι, σε σχέση με τους Αμερικανούς, ενώ είχαν τις ίδιες συνθήκες διατροφής, τρώγανε τα ίδια πράγματα, λιπαρές τροφές κτλ., οι Γάλλοι είχαν μικρότερο ποσοστό στεφανιαίας νόσου και των επιπτώσεών τους. Αυτό αποδόθηκε στο κόκκινο κρασί και στις οξυδωτικές ουσίες τις οποίες περιέχει και οι οποίες πραγματικά εφόσον καθιερώθηκε αυτό γενικότερα, έδειξε ότι πράγματι έχει μια ευεργετική δράση. Θα ήθελα λίγο να πούμε για το τσιγάρο, για το κάπνισμα. Πώς αυτό βλάπτει την καρδιά? Το τσιγάρο και το κάπνισμα. Και πώς βλάπτει την καρδιά? Το κάπνισμα πραγματικά είναι από τους παράγοντες που σκοτώνουν. 5 εκατομμύρια χάνουν το χρόνο τη ζωή τους εξαιτίας του καπνίσματος. Ο καπνός περιέχει την νοικοτήνη αφενός και το μονοξίδιο του άνθρακος. Τι είναι η νοικοτήνη? Η νοικοτήνη είναι μια ουσία η οποία προκαλεί βέβαια ευεξία, μια εφορία λίγο στον άνθρωπο, μια αίσθηση καλή. Παράλληλα προκαλεί και εθισμό. Αυτή η ευεξία, αυτή έχει την ιδιότητα να προκαλεί μια ταχυκαρδία, μια αύξηση της πίεσης, αύξηση των κατεχολημενών. Είναι οι ουσίες αυτές οι οποίες προκαλούν και την ταχυκαρδία και την αύξηση της πίεσης. Και επομένως αυξάνουν τις ανάγκες του οργανισμού σε οξυγόνο. Από την άλλη, επίσης μπορούν να προκαλέσουν και κάποιο σπασμό στα αγγεία. Από την άλλη μεριά, το μονοξίδιο του άνθρακος περιορίζει το οξυγόνο που κυκλοφορεί μέσα στο αίμα. Λοιπόν, από τη μία μεριά, η νοικοτήνη αυξάνει τις ανάγκες του μυοκαρδίου, τις ανάγκες γενικά του οργανισμού σε οξυγόνο και με την ταχυκαρδία και με την υπέρταση και με το σπασμό που ενδεχομένως προκαλεί. Από την άλλη, το αίμα επιβαρύνεται με το μονοξίδιο του άνθρακος και εξωστρακίζεται, θα μπορούσε να πει κανείς, μειώνεται το ποσοστό του σε οξυγόνο. Έτσι έχουμε λοιπόν μία αντίθετη κατάσταση. Εάν είναι οι αρτηρίες και έχουν ήδη πλάκες και στενώσεις, καταλαβαίνεις ότι η επίπτωση είναι πολύ σημαντική. Επίσης έχουν και χημική επίδραση απάνω στο ενδοθήλιο το εσωτερικό. Πιο εύκολα μπαίνει η χολυστερίνη μέσα για να δημιουργήσει τις πλάκες ή πιο εύκολα μπορεί να υπέρθει και από την ταχυκαρδία και από την υπέρταση που προκαλεί και από το σπασμό. Μπορεί να υπέρθει και ρήξη της πλάκας αυτής και έτσι να προκληθούν αυτά τα οξέα επεισόδια, τα οποία είναι το έμφραγμα, το εγκεφαλικό ή και το ευνίδιος θάνατος πολλές φορές. Σε πολλές περιπτώσεις στεφανίας νόσου για πολλές περιπτώσεις στεφανίας νόσου έχει ενοχοποιηθεί ακόμα και το παθητικό κάπνισμα. Πράγματι, υπάρχει γονίδιο το οποίο αφορά το 20% περίπου των ανθρώπων οι οποίοι έχουν εθισμό στο κάπνο. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να καπνίζουν, είναι δύσκολο να κόψουν το τσιγάρο. Ωστόσο, υπάρχει και το αντίστοιχο γονίδιο προδιάθεσης σε αθυροσκλήρωση, σε ταχύτερη εξέλιξη αθυροσκλήρωσης και στεφανιαίας νόσου ή άλλων αγκιακών παθήσεων, εγκεφαλικών κτλ. Ένας ο οποίος έχει το γονίδιο του εθισμού και δεν κόβει το τσιγάρο και δεν κόβει εύκολα το τσιγάρο, το εθισμού στην νοικοτήνη και δεν κόβει εύκολα το τσιγάρο, μπορεί να μην έχει το γονίδιο επιβάρησης των αγγείων του και μπορεί να μην πάθει ποτέ το τίποτα. Εγώ και εσύ, αγαπητέ Ανδρέα, οι οποίοι μπορεί να έχουμε το γονίδιο της αθυροσκλήρωσης και βρισκόμαστε και της εξέλιξης των καρδιαγγειακών παθήσεων, όταν βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον
καπνιστικό, η επίδραση του καπνού είναι το ίδιο όπως και αν καπνίζαμε. Επομένως, εμείς μπορεί να πάθουμε έμφραγμα, εγκεφαλικό ή οτιδήποτε, εισπνέοντας τον καπνό τον άλλο. Το άλλο ο οποίος δεν θα πάθει τίποτα. Ναι. Λοιπόν, επομένως, το να μην καπνίζει κανείς σε δημόσιο χώρο δεν αποτελεί παραβίαση της ανθρώπινης ελευθερίας. Προστασία των άλλων οι οποίοι δεν καπνίζουν αποτελεί και είναι απαραίτητη. Μάλιστα. Η επόμενη ερώτηση αφορά μια σχέση περίεργη, μια μεγάλη σχέση και αφορά την καρδιά και τη γυναίκα. Φαίνονται σε διάφορες μελέτες ότι οι γυναίκες μέχρι μιας ηλικίας έχουν λιγότερα προβλήματα καρδιαγγειακά, τα οποία αυξάνονται, αν θέλετε, θα μας πείτε και εσείς αν κάνω λάθος, φτάνουν στα επίπεδα των ανδρών κατά την περίοδο μετά την επινόπαυση. Ναι, σωστό αυτό. Οι γυναίκες μέχρι την ηλικία των 50 περίπου ετών σπανίως προσβάλλονται από βαριά αθυροσκλήρωση και η στεφανία νόσου. Αυτό βέβαια αποδόθηκε σε ορμονική προστασία. Από την ηλικία των 50, γιατί από την ηλικία των 50 ετών και μετά είναι τόσο γρήγορη η επίπτωση που εμφανίζουν σε αυτές τις παθήσεις, όπου ισοφαρίζει τον αριθμό των ανδρών. Πράγματι, έγινε προσπάθεια να χορηγηθεί στις γυναίκες μετά την εμεινόπαυση θεραπεία υποκαταστάσεως με τις ορμόνες αυτές, οι οποίες όμως δεν απόδειξαν ότι ωφελούν. Μάλιστα δημιουργούν άλλα προβλήματα, όπως θρομβοφλεβίτιδες και άλλα τέτοια πράγματα, τα οποία είναι και αυτά επιβαρυντικά. Πνευμονική εμβολή, καρκινοπάθειες κλπ. Επομένως, λοιπόν, ναι μεν υπάρχει πράγματι αυτή η φυσική προστασία μέχρι τα 50 μέχρι την ηλικία των 50 ετών, μέχρι την εμεινόπαυση στις γυναίκες, αλλά δεν έχει αποδοθεί στις ορμόνες πλήρως, δεν έχει επιβεβαιωθεί επιστημονικά. Έχουμε και άλλα προβλήματα με τις γυναίκες. Είναι πιο λεπτά τα αγγεία τους. Οι επιπτώσεις της στεφανίας νόσου όταν εμφανίζεται, έμφραγμα ή εγκεφαλικό ή τέτοιες εξελίξεις της αθυροσκληρωτικής νόσου, είναι πολύ εντονότερες και πολύ βαρύτερες. Επίσης, τα λεπτά τους στα αγγεία δεν είναι εύκολα για την αντιμετώπιση τους με bypass ή με αγγειοπλαστικές. Τελικώς θέλω να πω ότι οι γυναίκες έχουν πραγματικά ένα σημαντικό μέρος της αθυροσκλήρωσης και της στεφανίας νόσου και των αγγειακών εγκεφαλικών επεισοδίων εμφανίζονται λίγο αργότερα. Ο αριθμός τους έρχεται στο ίδιο επίπεδο, έστω και αργότερα, με εκείνη των ανδρών και έχουν και πιο σοβαρές επιπτώσεις. Έχει και κάποιες ιδιαιτερότητες. Ιδιαίτερα, μάλιστα, και όταν είναι σαχαροδιαβητικές, είναι ακόμα πιο δύσκολο το πρόβλημά τους. Μάλιστα. Κάτι άλλο που θέλω να σας ρωτήσω είναι κατά πόσο έχει συμβεί σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Μιλάμε για την λιποθυμία, την σύγκοπη που λέμε. Όταν συμβαίνει αυτό, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, όταν κάνουμε εισαγωγή στο νοσοκομείο, μπαίνουμε στην καρδιολογική πτέρυγα, στην καρδιολογική κλινική. Πόσο σοβαρή μπορεί να είναι μια περίπτωση λιποθυμίας? Η λιποθυμία, Ανδρέα μου, είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Με πολλές προεκτάσεις, πολλές αιτίες και πολύ δύσκολο πρόβλημα στη διερεύνησή του. Οι αιτίες είναι πάρα πολλές. Εξαρτάται από τις πιο απλές έως τις πιο σύνθετες. Λιποθυμία. Θεωρούμε την παροδική απώλεια των αισθήσεων. Για λίγο χρονικό διάστημα ενεθρίασε έναν άνθρωπο ο οποίος μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν εμφάνιζε κανένα πρόβλημα. Μπορεί να προέρθει, παραδείγματος χάρη, από ένα ψυχογενές, από ένα στρες, από έναν ερεθισμό ψυχικό της στιγμής. Με ένα θυμό, από τη θέα αίματος, από τη θέα ενός τραύματος, την ώρα που σου παίρνουν λίγο αίμα για μια εξέταση. Αυτό είναι
δημιουργεί ένα αγγειοκινητικό αντανακλαστικό, όπου το αίμα περισσότερο λιμπνάζει στα αγγεία και λιγότερο προς τον εγκέφαλο. Είναι η μειωμένη παροχή αίματος στον εγκέφαλο και ο εγκέφαλος υπολειτουργεί και προκύπτει αυτό το σύμπτωμα. Είναι όμως άλλες και πιο σύνθετες καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη, σε πιο προχωρημένα άτομα, σε ηλικία άτομα, έχουμε 2 αρτηρίες στο λαιμό, οι οποίες τροφοδοτούν με αίμα τον εγκέφαλο. Καροτίδες. Οι καροτίδες που λέμε, μάλιστα. Αυτές, όταν υπάρχει η αθυροσκλήρωση, πρέπει να έχουμε υπόψη ότι είναι νόσος γενική του οργανισμού και δεν είναι μόνο τον στεφανίο για το έμφραγμα. Οι καροτίδες, λοιπόν, αυτές που τροφοδοτούν τον εγκέφαλο, όπως εξελίσσονται οι βλάβες και αθυρωματικές πλάκες και στην καρδιά, έτσι εξελίσσονται και εκεί. Μπορεί να υπάρχει εκεί μια στένωση η οποία να εμποδίζει την ομαλή ροή του αίματος προς τον εγκέφαλο. Κάποιος σπασμός σε μια πλάκα στιγμίως, ο οποίος ελύθηκε. Αυτό θα βρεθεί με ένα περιχογράφημα που θα γίνει στις καροτίδες ή στα αγγεία του τραχύλου. Μπορεί να είναι μια μυοκαρδιοπάθεια, δηλαδή να είναι ένα ειδικό πρόβλημα της καρδιάς, το οποίο κάποια στιγμή να παρεμποδίζει τη ροή του αίματος. Μπορεί να είναι μια αρρυθμία, μια τάχη αρρυθμία ή μια διακοπή του ομαλού ρυθμού της καρδιάς. Μπορεί να είναι ένα ευαίσθητο νευροαγγειακό σύστημα που σε κάποια άτομα, όταν σηκώνονται από τη διαθεστική θέση, από την ύπτια θέση, από το ξάπλωμα στο όρθιο απότομα, υπάρχει μια μείωση της ροής του αίματος, μια ροή του αίματος προς τα πιο κάτω μέρη του σώματος και λιγότερο προς τον εγκέφαλο. Είναι πάρα πολλά τα οποία θέλουν μια καλή διερεύνηση μέσα σε ένα νοσοκομείο με όλες τις εξετάσεις τις οποίες έχουμε διαθέσιμες στα χέρια μας τη στιγμή εκείνη. Άρα μπορεί να είναι ένα απλό σύμπτωμα, μπορεί όμως να έχει και, ειδικότερα αν συμβαίνει και άλλες φορές, αν συμβεί και δεύτερη και τρίτη φορά, τότε είναι ένα καμπανάκι που χτυπάει και μας λέει ότι πρέπει λίγο να το διερευνήσουμε καλύτερα. Η διερεύνηση γίνεται ούτως ή άλλως και από το πρώτο και ανάλογα με τους επιβαρυντικούς παράγοντες τους οποίους έχει για κάθε είδους πάθηση, γίνεται όλο και πιο σύνθετη η εξέταση, ούτως ώστε να βρεθεί κάποια λύση. Ναι. Πολλές φορές δεν βρίσκεται και καμία λύση, ναι. Και πραγματικά περιμένουμε οποιαδήποτε στιγμή να συμβεί κάτι χωρίς να έχουμε προετοιμαστεί αναλόγως για το πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Κύριε Δραγανίκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ καλή εκπομπή. Είπαμε πολύ σημαντικά πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά.